Σκέφτομαι πως αυτά τα τρία συστατικά πρέπει να έχει ζωή. Το μεγάλο, το ωραίο και το συγκλονιστικό. Το μεγάλο είναι να βρίσκεσαι μέσα στην πάλη για μια καλύτερη ζωή. Όποιος δεν το κάνει αυτό, σέρνεται πίσω από τη ζωή. Το ωραίο είναι κάθε τι που στολίζει τη ζωή. Η μουσική, τα λουλούδια, η ποίηση. Το συγκλονιστικό είναι η αγάπη. Νίκος Μπελογιάννης. Είναι αρκετά τα χρόνια που είναι κλεισμένο, δεν φεύγει και δεν μιλάει κανείς. Καθένας τα αποφεύγει, έχει μεγάλη ορμή, δεν είναι ήρεμο, λυσάει αυταπάτες που βλέπει. Έχει μάθει να σπάει, είναι παράνομο και δεν λέει για ναρκωτικά. Εδώ σου λέει ότι μπορεί να ζεις χωρίς αφεντικά. Θέλει να βρει όσους δεν έχουν τίποτα να χάσουν. Αυτοί μόνο μπορούν τα νερά να ταράξουν. Σίγουρα δεν θα το βρεις σε φεστιβάλ μουσικά. Ταιριάζει γιατί να παίζει σε κάθε δουλειά. Να το ακούν στο διάλειμμα τους οι εργάτες, για να θυμούνται πως τα αφεντικά δεν είναι συνεργάτες. Να το ακούν πιτσιρικάδες που βράζει το αίμα. Να μη συμβιβάσεσαι, σήκω και πολέμα. Να το ακούν και οι άστοι και κάθε τους λέρα, για να θυμούνται πως σκοτώσει γόνοι εκείνη η μέρα. Τέλος, δεν είναι οπαδηλίκη, ούτε πιασάρικες λέξεις. Το λέει ο τίτλος μόνος του, λόγοι για να παλέψεις.